ακούσαμε. Και τώρα από τη Γαλλία, Brian Joubert, ένας πολύ δυνατός αθλητής. Ο Brian Joubert, 25 χρονών, 147-35 είναι η φετινή καλύτερη επίδοσή του, δεύτερος μετά το σύντομο πρόγραμμα. Πρωταθλητής Ευρώπη το 2009, το 2007 και το 2004 και πρωταθλητής του κόσμου το 2007. Και Ancient Land, Roman Hardiman είναι η μουσική του και Discovery του Maxime Rodriguez. Brian Joubert, ένας μεγάλος αθλητής με πολύ τσαγανό, πολύ ψυχή, αγωνιστής και καλή του επιτυχία. Τετραπλό τόλου που έκανε έξτρα περιστροφές για να το κρατήσει. Ήταν αυτό να είναι τετραπλό σάλχο, αλλά δίλιασε, έκανε ένα διπλό σάλχο, βγήκε από το άλμα ουσιαστικά. Τριπλό άξελ και τριπλό τόλου. Τριπλό λούτς και διπλό τόλου. Τριπλό λούτς. Τριπλό loop.
Ένα πολύ ωραίο, πολύ δυνατό πρόγραμμα από τον Brian Joubert. Βλέπετε από την έκφρασή του, πραγματικά τα έδωσε όλα. Αυτή η απόλυτη αυτοσυγκέντρωση σε αυτό που κάνει, ταυτόχρονα με την ενέργεια που βγαίνει και πάει στον κόσμο. Le Briand, la Lettonie t'aime, Briand, η Λετωνία σε αγαπάει. Ένας πολύ ωραίος αθλητής, πολύ δυνατός αθλητής, με ψυχή, με τσαγανό, και ακούει τον κόσμο πως τον χειροκροτεί. Έχουν σηκωθεί όρθιοι και το αξίζει. Μεγάλος πρωταθλητής κόσμου, 3 φορές πρωταθλητής της Ευρώπης, δεύτερος μετά το σύντομο πρόγραμμα. Έγιναν λάθη στο πρόγραμμά του, αλλά αυτό που μένει πάνω απ' όλα, αν μας επιτρέπετε, είναι αυτή η όλη γενική εντύπωση μιας ενέργειας, μιας ηφαιστειακής δύναμης που έβγαζε αυτό το παιδί, με μια χορογραφία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πάνω στη μουσική, ακριβώς στους φωνισμούς, στη μουσική που τον βοηθούσε. Θα μπορούσε όμως, αν ήταν λιγότερο καλός αθλητής, να τον έχει τελείως καπελώσει. Και τώρα θα δούμε σε replay κάποιες στιγμές από το πρόγραμμά του. Ο ίδιος φυσικά δεν είναι ευχαριστημένος. Ήθελε να κάνει τετραπλό τόλπ καθαρό, τετραπλό σάλχο καθαρό. Από το τετραπλό σάλχο βγήκε, το τετραπλό τόλπ δεν ήταν και τόσο καλό. Έκανε έξτρα περιστροφές. Οι φωνές που ακούτε είναι γιατί βγήκε στην παγωπίστα ο Γεργένη Πλούσενκα να προετοιμαστεί για το δικό του πρόγραμμα. Και τώρα εμείς μένουμε πάντα βλέπουμε το τετραπλό τόλπ. Αναγκάστηκε να κάνει έξτρα περιστροφή για να μπορέσει να το κρατήσει. Πάλι το τετραπλό τόλουπ. Δεν ήταν καθαρό τετραπλό τόλουπ. Και βλέπετε την έκφραση του προπονητή και μια ελληνική σημαία. Και βγήκε από το τετραπλό σάλχο που πήγε να κάνει, βγήκε από το άλμα. ...88-55 έχει σε βαθμολογία ο Brian Joubert μετά το σύντομο πρόγραμμα και 147-35 είναι η φετινή καλύτερη επίδοσή του στο ελεύθερο. Όπως είχα πει και σε κάποια άλλη μετάδοση, σε αυτές τις μεταδόσεις, στη διάρκεια αυτών των μεταδόσεων, δεν είναι τόσο αυτό που αισθάνεται κανείς βλέποντας τους αθλητές, δεν μεταφράζεται πάντα βαθμολογικά σε ένα αριθμός. Είναι η ομορφιά, η ενέργεια που σου μεταδίδουν, τη δική τους ενέργεια που τη μοιράζονται μαζί σου και σου επιτρέπουν να μοιράζεσαι πραγματικά την αγωνία τους και τη χαρά τους. Brian Joubert ή και τη στενοχώρια τους. Brian Joubert λοιπόν, η βαθμολογία του είναι 147-90, βελτιώνει κάπως την φετινή καλύτερη επίδοσή του ελάχιστα και η συνολική βαθμολογία του είναι με το 88 είναι 236-45, έρχεται πρώτος στο σύνολο με μεγάλη διαφορά από τον Σαμουέλ Κοντέστη, ο οποίος έχει 221-33 και Brian Joubert. Τώρα